Σε μια ζεστή τελετή στην αίθουσα εκδηλώσεων της Δημοτικής Βιβλιοθήκης Καβάλας, Βασίλης Βασιλικός, ο Δήμος Καβάλας βράβευσε τους αθλητές και τις αθλήτριες που αναδείχθηκαν από την πρώτη έως και την τρίτη θέση σε ατομικά και ομαδικά αθλήματα όλων των αγωνιστικών κατηγοριών σε εγχωρείς ή διεθνείς διοργανώσεις. Όπως ανέφερε ο Αντιδήμαρχος Αθλητισμού Γιώργος Φιλόσογλου, η φετινή γιορτή ως ιδέα ανήκει στον Δημοτικό Σύμβουλο Πέτρο Πετρόπουλο και η επιθυμία του Δήμου είναι αυτή η εκδήλωση να αποτελέσει θεσμό η οποία θα εμπλουτιστεί και με περισσότερες δραστηριότητες και happenings. Εγώ ειλικρινά είμαι πολύ συγκινημένος. Όταν ξεκινούσαμε το εγχείρημα της υλοποίησης της βράβευσης όλων αυτών των αθλητών και των προπονητών, ειλικρινά δεν είχα συνέστηση ότι μπορεί να είναι τόσα πολλά τα παιδιά. Ενθουσιάστηκα, συγκινήθηκα και εύχομαι του χρόνου να είναι πολύ περισσότεροι. Εμείς από την πλευρά μας ως νέα δημοτική αρχή και ως Δήμος Καβάλας έχουμε ως στόχο να βοηθήσουμε και να συνδράμουμε με όσα μέσα μας δίνει ο νόμος και ο Δήμος το έργο τους, είτε με τις αθλητικές εγκαταστάσεις και με τις υποδομές, είτε ακόμα και με την υλικοτεχνική στήριξη όπου αυτό είναι εφικτό, έτσι ώστε αυτές οι διακρίσεις στο μέλλον να είναι πολύ περισσότερες και αν είναι δυνατόν και πολύ σημαντικότερες. Θεωρώ ότι ήταν μια εκδήλωση μέσα από την οποία έγινε επιβράβευση αλλά και βράβευση από πλευράς της κυρίας Δημάρχου, της κυρίας Τσανάκα, αλλά και σύσσωμου του Δημοτικού Συμβουλίου Καβάλας στα άτομα, στους αθλητές, στις αθλήτρες, στους προπονητές και στους αθλητικογράφους οι οποίοι προσέφεραν μέχρι τώρα τα μέγιστα για να αναδείξουν την Καβάλα και γενικότερα το Δήμο Καβάλας παντού. Εκτίμησή μου είναι ότι η συγκεκριμένη εκδήλωση στέφθηκε με πολύ μεγάλη επιτυχία. Ως εμπνευστής της, με την πρόταση την οποία κατέθεσα στο Δημοτικό Συμβούλιο Καβάλας και έγινε αποδεκτή από την κυρία Δήμαρχο, την οποία και ευχαριστώ, αλλά και σύσσωμο το Δημοτικό Συμβούλιο, θεωρώ ότι είναι η αρχή μιας προσπάθειας η οποία θα συνεχιστεί τα επόμενα χρόνια. Από την πλευρά της, η Δήμαρχος Καβάλας Δήμητρα Τσανάκα εξέφρασε τη συγκίνησή της για το γεγονός ότι βραβεύονται συντολικά 61 αθλητές και αθλήτριες που διακρίθηκαν με συλλόγους που εδρεύουν στο Δήμο και κράτησαν ψηλά τη σημαία της Καβάλας. Ενώ υποσχέθηκαν ότι ο Δήμος θα στηρίξει την προσπάθειά τους στο μέλλον, ώστε του χρόνου οι διακριθέντες να είναι ακόμη περισσότεροι. Σήμερα μια πολύ χαρούμενη μέρα. Η πόλη γκρεμίζει τα τείχη της. Δέχεται τους αθλητές της, την αθλητική οικογένεια, την τιμά, τους προπονητές, τους αθλητικογράφους. Μια πολύ όμορφη, σεμνή και οικογενειακή τελετή, αλλά πολύ αληθινή. Ο ένας εδώ μέσα γνώριζε τον άλλον. Όλη μια μεγάλη οικογένεια και ειλικρινά δεν υπήρχε ούτε τάχα μου ούτε δήθεν σε αυτά τα βραβεία. Παρόν στις εκδηλώσεις ήταν και ο Σοβιασμιότατος Μητροπολίτης Φιλίππων Απόλλωνος και Θάσου, Προκόπιος, ο οποίος αφού συνεχάρει τη Δημοτική Αρχή για την πρωτοβουλία να βραβεύσει τους καβαλιώτες αθλητές, υπογράμμισε ότι το μεγαλύτερο βραβείο για έναν αθλήτη είναι η προσπάθεια και η συμμετοχή στους αγώνες. Σκοπός του αθλητισμού, των αγώνων γενικότερα, δεν είναι το βραβείο. Σκοπός είναι η επέδωση του αγωνιστικού φρονήματος και της συμμετοχής και της προσπάθειας, μένοντας το αποτέλεσμα, έτσι λέμε εμείς στο χώρο μας, για τους ηθικούς και πνευματικούς αγώνας, στην βούληση τη δίκαια του Θεού μας. Ειδικός έπαινος δόθηκε σε όλα τα μέλη της ομάδας καλαθοσφαίρισης Ήρης για τη θέληση και την αγωνιστικότητά τους, ενώ βραβεύτηκε και ο αθλητής Στίβου κατηγορίας ατόμων με ιδιαιτερότητες, Γρηγόρης Αϊβαζίδης, που διακρίνεται στο Ακόντιο. Βρισκόμαστε στην ομάδα την Ήρης Καβάλας. Χρειάζεται πάρα πολύ προσπάθεια, πολλές ώρες προπόνησης και κάποια στιγμή πετυχαίνεις αυτό που θες, αρκεί να έχεις θέληση και πείσμα. Επίσης, με ειδικό έπαινο τιμήθηκε ο αθλητής του Σπάρταθλών Θανάσης Τιμονιάρης, ενώ για πρώτη φορά τιμήθηκαν και οι παλέμαχοι αθλητικογράφοι της Καβάλας, Κώστας Κουγιουμτζόγλου, Μπάμπης Τουλούδης, Αριστίδης Δημητριάδης και Βελισάριος Τελίδης, που με την αθλητική τους πένα κατέγραψαν τα αθλητικά γεγονότα του τόπου μας. Προσωπικά θέλω να ευχαριστήσω την Νόλη, τη Δήμαρχο, ας πούμε, και που κάναν αυτή την εκδήλωση. Ανταμείφθηκε ο κόπος μας κατά κάποιο τρόπο και εύχομαι στο μέλλον να συνεχίσουμε δυνατά αυτό που ξέρουμε.
Ασχολείστε όλοι με, με την πάλη? Ναι, όλοι. Ο μπαμπάς μας είναι προπονητής τόσα χρόνια. Έχει αρρωστήσει με αυτό το άθλημα, δηλαδή το λατρεύει τόσο πολύ. Δημήτρης από τα τέσσερα μας, ξεκινήσαμε να κάνουμε αυτό το άθλημα. Είμαστε περίπου 19 με 20 χρονών και τα μικρά που μεγαλώνουν και συνεχίζουμε αυτό το άθλημα. Έχουμε φέρει πολλές διακρίσεις. Πρώτο Πανελλήνιο Ανδρών, δεύτερο, εφήβων, παιδών. Ένα μεγάλο μπράβο αξίζει εκτός από τους προπονητές και τα παιδιά, στους ίδιους τους γονείς, που ξέρει πολύ καλά ο καθένας από αυτούς πόσα χρήματα κοστίζει για αυτούς το να έχουν τη δυνατότητα να γυμνάζουν ένα παιδί σε οποιαδήποτε άθλημα. Ήταν μια πάρα πολύ καλή εκδήλωση που έπρεπε και εδώ και χρόνια να γίνει στην πόλη της Καβάλας. Να τιμήσουμε τους καβαλιώτες αθλητές που διακρίνονται στα πανελλήνια πρωταθλήματα και ένα συγχαρητήρια στη Δημοτική Αρχή. Σου αρέσει τόσο πολύ αυτό το άθλημα? Πάρα πολύ. Και πόσες ώρες περνάς για να κάνεις προπόνηση? Δεν θέλεις να παίξεις? Ξέρω, μ' αρέσει να κάνω καράτε. Τη μια μισή ώρα που έχουμε την περνάω γεμάτη χαρά και προπόνηση. Και μ' αρέσει πάρα πολύ να προπόνεις. Ποιο άθλημα κάνεις? Ταεκοντό. Είναι δύσκολο? Ναι. Τέσσερις φορές πρωταθλητής. Ναι. Είναι εύκολο ή δύσκολο να πάρεις, να φτάσεις στο σημείο να πάρεις αυτούς τους τίτλους? Είναι πολύ δύσκολο, γιατί πρέπει εδώ και 4 χρόνια και από μικρός, 6 χρόνια συγγνώμη, που κάνω ταεκβοντό, από μικρός έπαιζα αγώνες και κατάλαβα ότι εντάξει, μου αρέσει αυτό το άθλημα και έβλεπα ότι παίζω καλά και ο δάσκαλος με είπε να συνεχίσω. Αλλά μετά για αυτά τα πρωταθλήματα έπρεπε να κάνω μεγάλη προσπάθεια. Κάθε μέρα προπόνηση, τρέξιμο, είναι πολύ δύσκολο.